Εντάξει. Το έχω πατήσει, δηλαδή. Σταμάτα. Ξεκινάμε. Παίρνουμε το γάμι μπροστά μας, με την αυλή, να κοιτάει διαγώνια προς τα δύο μας πόδια. Εδώ προς το αριστερό. Πιάνουμε το γράμμι, με τα δάχτυλά μας να κάνουμε κύκλο. Χρησιμοποιούμε αυτή εδώ δηλαδή σαν κλειδί. Εδώ. Η κίνηση τώρα γίνεται διπλώνοντας από την εκάλυψη και όχι από τα γόνατα. Δεν κάνουμε αυτό, ούτε κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Τα γόνατα νικίζουμε λίγο και το δίπλωμα γίνεται εδώ. Το βάρος παραμένει στις πένες. Η γοφή κινείται προς τα πίσω. Το σώμα έρχεται μπροστά. Το κεφάλι είναι ο δύο και κοιτάει μπροστά. Δεν είναι αυτή εδώ η κίνηση. Αυτή η κίνηση είναι κίνηση powerlifting. Η κίνηση είναι εδώ. Με τα πόδια λίγο λύγουμε. Όταν κινηθεί σωστά, θα δεις ότι μυριαίοι και έμαλοι εργοποιούνται και στείλουν. Όταν βάλεις το χέρι σου εδώ, παρατηρήσεις ότι είναι σφιχτή. Το βάρος του χρόνου παραμένει στις πένες. Οπότε το γράμμι κινείται βαθιά μέσα από τα πόδια. Το πετάμε μέσα πίσω. Και το άλλο χέρι σημαίνει σαν αντίβαρο. Χωρίς το γράμμι λοιπόν η κίνηση είναι αυτή. Από εδώ λοιπόν το γράμμι τώρα έχει τη βαρύτητά του και η δεκάλη μας κινείται μπρος. Γίνεται λοιπόν μια ερώτηση. Δεν γίνεται το γράμμι κάτω και πάνω. Δεν υπάρχει ρύθμισμα με το πλευρά και πάνω. Η κίνηση των γοφών είναι πίσω και μπρος. Πίσω και μπρος. Και δεν χρειάζεται να κλειδώνουμε τελείως η γοφή στην πάνω θέση. Παραμένουμε χαλαροί. Με το γράμμο λοιπόν, είναι συναντή. Καθ' όλη τη διάρκεια της κίνησης, αυτό το χέρι παραμένει τελείως χαλαρό. Και το γράμμι κερτάει την κίνηση του αποπόδου. Και όχι με την κίνηση χέρι, δεν σηκώνει καθόλου όμως. Εντάξει. Κλείνω. Πάνω στην κίνηση της αιώρησης βασίζεται και το αρασέ. Στο αρασέ ξεκινάει με την ίδια ακριβώς κίνηση, με την αιώρηση. Χωρίς το γράμμι λοιπόν, ρίχνουμε το γράμμι βαθιά μέσα στα πόδια μας, πίσω, το αφήνουμε να έρθει τη βαρύτητα, δίνουμε ορμή με τους κοπούς μας. Και το τραβάμε τώρα προς τα πάνω με τον νόμο μας, με τους καπέζιους μας. Το χέρι παραμένει ευθείο. Αυτή εδώ η κίνηση λοιπόν. Τώρα έχει αποκτήσει ορμή το γράμμι και καθώς πετάει και βρίσκεται περίπου στο στήλος μας, γυρίζουμε απότομα το χέρι μας μέσα, τον αγώνα μας κάτω και ρίχνουμε μια γορφή στο ταβάνι. Κατά αυτή την έννοια. Έτσι, το χέρι μας μπαίνει βαθιά μέσα στο χερούλι και πηγαίνεται γύρω από το γράμμι. Δεν γυρίζει το γράμμι να χτυπήσει τον κακό μας και να μας κάνει ζημιά. Χωρίς το γράμμι λοιπόν, η κίνηση είναι αυτή εδώ. Θα τη δούμε από το πλάι. Το ρίξιμο τώρα. Στρίβουμε το γράμμι προς τα έξω, γυρίζοντας το επάνω και το αφήνουμε να πέσει. Χαλαρά. Εάν το χέρι μας μπει καλά μέσα, τότε ευθυγραμμίζεται το γράμμι με το βραχίωνά μας και κάθεται στη βάση της παλάμης. Οπότε δεν χρειάζεται καν να αποκαθούν τα δάχτυλα. Το γράμμι κάθεται χωρίς τη βοήθεια των δάχτυλων, χωρίς να το κρατάμε στην πραγματικότητα. Απλώς ξεκουράζεται πάνω στη βάση της παλάμης. Ευθυγραμμίζεται λοιπόν με το βραχίωνά μας και έτσι μας δημιουργεί ζημιά στον αγώνα μας.
Καθώς το δράμι πετάει στο στήθος μας, δίνουμε μια δροσιά μέσα από τη φερούλα. Επάνω στρίβουμε το δράμι έξω και μετά τα αφήνουμε να πέσει. Ποτέ δεν το πετάω επάνω από το κεφάλι, κατά αυτή τη λίνια. Γιατί τότε το μαζεύει μέση και από μετά από λίγο καιρό θα έχουμε πρόβλημα. Το δράμι το γυρίζουμε έτσι. Πάμε. Και τα αφήνουμε να πέσει. Χαλαρώνουμε το χέρι. Το επολέ βασίζεται και αυτό στην αιώρηση όπως και το ανασέ. Είναι πολλότερο φυσικά. Στο επολέ λοιπόν ρίχνουμε το δράμι μέσα στα πόδια, ανοιχτά να κάνουμε αιώρηση. Το αφήνουμε να πέσει με τη βαρύτητα, του δίνουμε λίγο φύ μας, το τραβάμε πάνω και όταν το δράμι πετάει τώρα χαμηλά κοντά στο λεκάνη μας, στρίβουμε το χέρι μας απόδομα επάνω σαν να βαράμε ένα άπρακα. Κοντινό. Μέσα στο σερούλι. Με αποτέλεσμα το δράμι το χέρι μας να κινδύνεται γύρω από το δράμι, πρέπει να το μαθαίνουμε το χέρι. Και όχι να γυρίζει τη σφαίρα και να μας κοπανάει στο βραχίωνά μας, προκαλώντα μας ζημιά. Η είδηση λοιπόν είναι αυτή. Το χέρι περίπου στην φερούλη, δεν γυρίζει το δράμι. Όμοια, εάν γίνει σωστά η κίνηση, το δράμι μπαίνει βαθιά μέσα στη φερούλη και στηρίζεται στη βάση της παλάτας. Έτσι, μπορούμε να στηρίξουμε το δράμι με ανοιχτή την παλάτα και να το κρατήσουμε ανοιχτή την παλάτα. Δεν χρειάζεται καν να το κρατάμε την παλάτα. Ο καρπός μας δεν το ρίζεται καθόλου, γιατί το βάρος ευθυγραμμίζεται με το βραχίωνά μας.